Σήμερα έπαιρνε τον αδελφό μου και θα κάνουμε ένα challenge. Ωραία. Θα παίξει ο αδελφός μου χωρίς legendary. Fuck. Θα σου πω εγώ τις κάρτες. Oh. Τι κάτσαμε. Δεν να πει τώρα. Μπαγκάρι, τρυπάρι. Σε βρίσκω, σε γαμάω, σε πηδάω. Μη βρεις το κανάλι μου. Σε ποιο κανάλι μου η μάνα. Δεν σε βάζει. Περιμένετε παιδιά, θα πούμε σε λίγο. Yes παιδιά, τώρα μας μπήκε και τώρα μου πει ο αδελφός μου το deck. Πρέπει να ανοίξω αυτό το chest, μου αρέσουνε για λίγο πράγματα. Πάλι τα ίδια πρέπει να τύχω. Επειδή έχεις όλες τις κάρτες γι' αυτό. Εντάξει, αν μου τύχουν κι άλλες κάρτες. Όχι μόνο αυτές. Ice Wizard. Πόσες φορές τον έχεις τύχει ρε, 1 εκατομμύριο. Ωραία. Δεν προάλλες. Θέλω να παίξεις με αυτό το deck. Ωραία, είμαι γαμάτος. Όχι με αυτό. Βγάλε το καθευτάκι Και τώρα, όχι, τι να και βάλω. βάλε αυτά εδώ. Βάλε αυτά και βγάλε το κλόουν. Όχι. Και παίξε με αυτό το deck. Ωραία, σε έχω. Πάμε. Είσαι εδώ. Χάνει 3 Άλεξ, ωραία. Θα τους διαλύσω. Πάμε. Κοίτα Σάβα, 1-0 κερδίζω. Σαβαράκο. Κερδίζω, χαζούλη. Όχι. Χαζουλάκι. Χάνεις. Κερδίζω. Α, Χαζουλάκι. μετά να παίξω εγώ. Οκ. Με αυτό το deck. Γεμάτο λάδια έχει. Γιατί εγώ αυτό δεν μπορώ με άλλο. Όχι. Γίντα. Βάλε μου ό,τι θες εσύ, όμως άλλο. Οκ. Ό,τι θέλω. Ό,τι. Τι βάλεις στο ζωή. Πας καλά, πεθαίνουν με ένα hit. Sorry. Το κατάστατος. Όπλα. Είναι τσάμπλος, πώς νίκησες ρε. Πώς έσπασες δηλαδή το ένα tower. Και το τρίτο θα σπάσει. Μαλάκα, ο αντίπαλός είναι και τον Μπούτσο. Μαλάκα, μη βρίζεις. Τώρα να έχεις ένα rocket λέει. Τώρα είναι διάλυση. Βγάζω σκαλιτάκια, πάμε. Μπουμ. Πάμε σκαλιτάκια, yo, μπαμ. Είναι χρυσά αυτά τα 2 καστράκια. Δεν το έχεις καταλάβει και το μεγάλο είναι. Όχι. Ναι, είναι από μπροστά. Μόνο. Ωραία, και βάλει το Εγώ θα το βάλω. Ας βάλω γαμέτο. Αυτό. Ναι, μετά λες πως εγώ βρίζω. Όπα, ναι, έβρισα. Χωρίς legendary έχουμε πει, Ναι, χωρίς legendary. Όχι, μετά πάμε με legendary. Και μετά πάμε με legendary, έλα. Καλά, εντάξει. Και αν μου βάλεις όλη την αρένα 10. Όχι. Θα μου βάλεις όλες τις καινούργιες κάρτες. Στα φίλια. Κάνω το πρωί να φάω τα σκατά μου με λίγο αλάτι. Πώς γελάω έτσι. Έλα. Ναι, εσύ με γαργαλά. Τα legendary. Έλα. Αυτό. Αυτό το deck. Ναι. Είναι για τον Μπούλο. Για τον πούλο. Ναι, δεν είναι πολύ καλό. Καμάτο, όχι αξίζει. Ναι, μόνο εξηγήσω να είναι καλό σε αυτό. Ναι. Εντάξει, άμα τύχεις στο κανονικό πλαίσιο που είναι αυτό το hack. Αυτά. Στο κανονικό το έχω. Αυτά είναι εντάξει.
Όχ, θα σου βάλει μπαλού. Κοίτα, θα βάλει τώρα μπαλού. Ένα. Το βάλει. Τώρα βάλει αυτά. Ναι, θα μείνει ο Χόκ. Ω, θα μου πάρει τον Tower. Εσύ τι πάρεις. Όχι, αυτός θα με το πάρει. Ω, δύο. Και οι δύο το πάρετε. Πουμ. Εσύ το πάρεις και το τρίτο. Run, motherfucker. Boom, fuck. Είδες γαμάτο. Εντάξει. Άρα σου φτιάχνω τώρα εγώ με Legendary. Μόνο με Legendary.